Μέλη του τμήματος δίωξης ναρκωτικών των ΗΠΑ έχουν πει πως ήταν οι πιο συναρπαστικοί εγκληματίες που καταδίωξαν κατά τον 20ο αιώνα. Έκανε καριέρα ως Λαντάμα ντε λα Μάφια, μαύρη χήρα και λαμαντρίνα. Δεν υπήρχε ίχνος υπερβολής στα προσωνύμια της. Ερευνητές έχουν χαρακτηρίσει το βιογραφικό της ως τουλάχιστον εισάξιο του Βίτο Κορλεόνε. Η Κολομβιανή βάφτισε τον τέταρτο γιο της Μάικλ Κορλεόνε, παρεπιπτόντος ονόμασε το σκύλο της Χίτλερ. Ο θρύλος θέλει τον Αλ Πατσίνο να τη χρησιμοποιήσει ως μούσα του στον τρόπο που ερμήνευσε τον θρυλικό Τόνι Μοντάνα στο Scarface. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Μεταξύ πολλών άλλων, η Γκριζέλντα είχε περισσότερους από 1.200 υπαλλήλους, έγινε γνωστή ως μίνιόν της και Cocaine Cowboys. Σκότωσε τουλάχιστον 200 ανθρώπους συμπεριλαμβανομένων του συντρόφου της. Προσπάθησε να παγάγει τον γιο του JF Kennedy και χαρακτηρίστηκε από μελετητές του εγκλήματος ως αληθινή πρωτοπόρος και εφευρέτης επιχείρηση που λέγεται εμπόριο κοκαίνης. Της πιστώθηκαν διάφορες ανακαλύψεις. Μία ήταν η δολοφονία που εκτελεί οδηγός ή συνεπιβάτης εν κίνηση μοτοσικλέτας. Μία άλλη είναι η συνύπαρξη επιχειρήσεων. Είχε δική της σειρά με εσώρουχα που είχαν κρυμμένα σημεία στα οποία αποθήκευαν τα ναρκωτικά οι γυναίκες που τα διακινούσαν. Είχε ανοίξει και κατάστημα πώλησής τους. Ήταν αυτή που μοίησε διάφορους συμπατριώτες συναδέλφους της στις δουλειές της ΗΠΑ. Μεταξύ τους ήταν και το αφεντικό του Μεγεδίν Πάμπλο Εσκομπάρ. Στο ημερολόγιό της η Γκριζέλντα είχε γράψει πως κάποια στιγμή είχαν μία παθιασμένη σχέση. Στην τηλεοπτική σειρά Νάρκος θα ακούσει τη φωνή του ηθοποιού που υποδίεται τον Εσκομπάρ να λέει το εξής: «Ο μόνος άνθρωπος που φοβήθηκα ποτέ ήταν γυναίκα και τη λένε Γκριζέλντα Μπλάνκο». Η Ντάμα ντε λα Μάφια έκανε και τις δικές της δουλειές, ενώ διευκόλυνε εκείνες των συναδέρφων της. Στις καλύτερες ημέρες που έζησε διακινούσε περίπου 300 κιλά ναρκωτικών το μήνα. Έχει εκτιμηθεί πως το μηνιάτικό της ήταν $80 εκατομμύρια. Για να μπορεί να τα κάνει αυτά έπρεπε να είναι ζωντανή. Για να είναι ζωντανή έπρεπε να επιβληθεί. Για να επιβληθεί έγινε σκληρότερη από το πιο σκληρό αφεντικό του οργανωμένου εγκλήματος εκείνης της εποχής. Κατάφερε όχι μόνο να επιβιώσει έναν ανδροκρατούμενο και βίαιο κόσμο, αλλά και να μεγαλουργήσει χάριν της υπεροχής και την αδίσταχτη βία. Ο τρόπος που μεγάλωσε η Γκριζέλντα Μπλάνκο τη βοήθησε να φτιάξει το σχέδιο της κυριαρχίας της στο εμπόριο της κοκαίνης από τη δεκαετία του 70 έως τις αρχές του 2000. Την ίδια ώρα είχε 4 γιους, είχε φίλους, είχε και λατρεία για τα κοσμήματα αξίας άνω των $10 εκατομμυρίων και τα παπούτσια. Έπινε τσάι από τα πιάτα που είχε κλέψει από τη βασίλισσα Ελισάβετ. Επειδή δεν έμαθε ποτέ να διαβάζει και να γράφει ή να οδηγεί, τη συνόδευαν πάντα οπλοφόροι που έκαναν αυτές τις δουλειές για εκείνη. Παράλληλα προστάτευαν τη ζωή της. Δεν την ένοιαζε να της λένε ψέματα ή να τη κοροϊδεύουν, γιατί κανείς δεν τολμούσε να το κάνει αφού ήξερε τι θα ακολουθούσε. Αυτό που την ενοχλούσε περισσότερο απ' όλα ήταν να την αποκαλούν χοντρή. Κάποιος που το τόλμησε διαμελίστηκε. Τα κομμάτια τοποθετήθηκαν σε ένα κουτί που εγκαταλείφθηκε στα περίχωρα. Η Γκριζέλντα γεννήθηκε ανήμερα του Αγίου Βαλεντίνου το 1943 στη βόρεια ακτή της Κολομβίας στο Καρταγκένα. Η μητέρα της, Άννα Λουσία Ρεστρέπο, ήταν υπηρέτρια σε μια φάρμα. Απολύθηκε όταν έμεινε έγκυος από τον εργοδότη της. Η καθημερινότητα είχε μόνο δυσκολίες, με την Άννα να αποφασίζει τη μετακόμισή του στο Μεγεδίν όταν η Γκριζέλντα ήταν 3 ετών. Από αυτή την ηλικία άρχισε να εκτίθεται στη βία. Ο τελευταίος της σύντροφος Τσάρλς Κόσμπι είχε αποκαλύψει ότι στα 11 έκανε καριέρα ως πορτοφολάς. Επειδή όμως δεν ήταν πολύ επικερδής, ενεπλάκη στην απαγωγή ενός 10χρονου πλούσιου αγοριού. Ο πατέρας του προέβαλε αντίσταση ως προς την πληρωμή των λίτρων και οι σύντροφοι της Γκριζέλντα τη ζήτησαν να σκοτώσει τον απαχθέντα, τον πυροβόλησε στο μέτωπο. Στα 14 εγκατέλειψε το σπίτι της έπειτα από ένα μεγάλο καυγά που είχε με την αλκοολική μητέρα της, που συνήθιζε να πουλάει το σώμα της για να βγάλει χρήματα. Η έφηβη δεν άντεχε άλλο τη σεξουαλική και τη σωματική κακοποίηση των συντρόφων της Άννας. Λίγα χρόνια αργότερα παντρεύτηκε το Κάρλος του Χίγιο,
εγκληματία με ειδίκευση στη πλαστογραφία βίζας για όσους ήθελαν να ταξιδέψουν στη ΣΥΠΑ. Απέκτησαν 3 παιδιά, τον Ντίξον, τον Οσβάλντο και τον Ούμπερ, όλα πριν η μητέρα κλείσει τα 21 της χρόνια. Ο Τουχίγιο πέθανε από κύρωση. Άλλοι λένε πως πέθανε από σφαίρες με την επιστροφή του στη Κολομβία αφού εξέτησε μια ποινή φυλάκισης στη ΣΥΠΑ. Την ημέρα του θανάτου του η επιχείρησή του πέρασε στα χέρια της Γκριζέλντα. Λίγα 24 ώρα αργότερα μετακόμισε στο ίδιο σπίτι με τον Αλμπέρτο Μπράβο. Ήταν ο εραστής της. Ήταν και διακινητής κοκαίνης, ουσία που δεν είχε ιδιαίτερη ζήτηση πριν κρυσταλλοποιηθεί στα τέλη του 60. Δεν άρχισαν να παντρευτούν. Ο Μπράβο ήταν πολύ φιλόδοξος. Το ζευγάρι δεν άρχισε να επεκτείνει τις επιχειρήσεις του προσθέτοντας τη διακίνηση κοκαίνης στη Νέα Υόρκη στα τέλη του 60. Από το 1964 είχαν μεταναστεύσει παράνομα στη ΣΥΠΑ με ψεύτικα χαρτιά και ονόματα. Το ταξίδι έκαναν και τα 3 παιδιά της Γκριζέλντα. Εγκαταστάθηκαν στο Queens της Νέας Υόρκης και δημιούργησαν τη γέφυρα που χρησιμοποιούσε κάθε Κολομβιανός ντίλερ που επιδίωκε το άνοιγμα στη ΣΥΠΑ. Παράλληλα έκτισαν και το δικό τους δίκτυο που περιλάμβανε celebrities, γνωστούς αθλητές και άλλους σημαντικούς ανθρώπους. Η Γκριζέλντα έχει και την ενόραση να μετακομίσει στο Μαϊάμι ακριβώς τη στιγμή που η πόλη αναπτυσσόταν στο τομέα της. Κάποια στιγμή ανακάλυψε πως έλειπαν από το ταμείο κάποια εκατομμύρια. Άρχισε να υποψιάζεται το σύζυγό της. Η ρήξη ήταν αναπόφευκτη. Μόνο που ο δικός τους καυγάς περιελάμβανε και πυροβολισμούς. Ο Μπράβο δέχτηκε πολλούς στο κεφάλι από το όπλο που έβγαλε εκείνη από την πότα της. Η Γκριζέλντα γλίτωσε με μια σφαίρα στο στομάχι στη μάχη που δόθηκε σε πάρκινγκ και όπου έχασαν τη ζωή τους και 6 σωματοφύλακες. Γλίτωσε και από τη σύλληψη, καθώς τον Απρίλιο του 1975 κατηγορήθηκε για συνωμοσία ναρκωτικών ουσιών. Διέφυγε στην Κολομβία για να γλιτώσει την καταδίκη. Και πάλι δεν τράβηξε η περίοδος πένθους. Πολύ σύντομα μετά το θάνατο του Μπράβο, η Γκριζέλντα συζούσε με τον μετέπειτα σύζυγό της, Ντάριο Σαπούλδεβα. Ήταν ο πατέρας του Μάικλ Κορλεόνε. Ήταν και ο λόγος που απέκτησε το παρατσούκλι μαύρη χήρα αφού τον σκότωσε κι αυτόν. Η Γκριζέλντα επέστρεψε στο Μαϊάμι το 1978 μαζί με τον Σαπούλδεβα. Υποκίνησε αυτό που έγινε γνωστός Miami Drug War, δηλαδή ο πόλεμος ναρκωτικών του Μαϊάμι. Όλα άρχισαν με τη δολοφονία 2 εμπόρων σε εμπορικό κέντρο της πόλης το 1979. Ακολούθησε πόλεμος μεταξύ συμμοριών. Έτσι έγινε η πόλη έδρα της παγκόσμιας μαφίας. Με τα χρήματα από τα ναρκωτικά έγινε και η κτηματομεσητική έκρηξη. Το ζευγάρι χώρισε όταν ο Μάικλ ήταν 4. Οι γονείς δεν συμφωνούσαν ως προς τη διαπαιδαγώγησή του. Εκείνη προτιμούσε να εκπαιδεύεται το παιδί σε ό,τι σχετιζόταν με την οικογενειακή επιχείρηση αντί να πηγαίνει σχολείο. Εκείνος ήθελε την παραδοσιακή εκπαίδευση. Συμφώνησαν με να χωρίσουν, αλλά όχι και ως προς ποιος θα έχει την επιμέλεια του παιδιού. Γι' αυτό και ο Ντάριο πήρε τον Μάικλ και διέφυγαν στη Κολομβία. Ενώ ήξερε καλά με ποια έχει να κάνει, μάλλον δεν πίστευε πως μπορεί να θέσει σε κίνδυνο το γιο της εξαπολύοντας δολοφόνους στο κατόπι του. Η Γκριζέλντα είχε διατάξει τη δολοφονία ενός τύπου που είχε κλωτσίσει το γιο της Οσβάλντο. Ο εκτελεστής πέτυχε κατά λάθος το δίχρονο γιο του άντρα αυτού. Εκείνη σχολίασε: «Δεν με πειράζει, είμαι χαρούμενη γιατί είμαστε πάτσι». Στη περίπτωση του Σαπούλδεβα, η Μαντρίνα πλήρωσε την αστυνομία του Μεγεδίν να συλλάβει τον σύζυγό της, την υπηρεσία μετανάστευσης για να κάνει τα στραβά μάτια και την ομάδα συνεργατών της για να εκτελέσουν και να ανακτήσουν το γιο της. Την ημέρα της ανάκτησης ο Σαπούλδεβα έτρεξε να απομακρυνθεί από το γιο του, ώστε να μην τον βρει κάποια αδέσποτη σφαίρα. Βρήκε τον ίδιο μία στην πλάτη. Ο θάνατος ήταν ακαριαίος. Ο μικρός Μάικλ έτρεξε προς τον πατέρα του που ήταν πεσμένος στον έδαφος και τον αγκάλιασε, πριν καταλάβει πως είναι νεκρός. Συνολικά, πριν γίνει 30, είχε χάσει 22 συγγενείς του. Όσοι ασχολούνται ενεργά με το λαθρεμπόριο ναρκωτικών ακολουθούν και κάποιους χρυσούς κανόνες που έχουν αποδειχθεί πως βοηθούν στην επιβίωση και στη ζωή εκτός των φυλακών. Ο πρώτος αναφέρει πως όποιος κάνει deals δεν κάνει και χρήση. Η Γκριζέλντα και έκανε χρήση και εθίστηκε. Αυτός ήταν ο λόγος που συνελήφθη, καθώς υπό την επίρρεια είχε τη συνήθεια να περιγράφει με όλες τις ανατριχιαστικές λεπτομέρειες κάθε της έγκλημα.
Όταν λοιπόν το τμήμα δίωξης ναρκωτικών της Αμερικανικής αστυνομίας άρχισε να πιέζει το καρτέλ του Μεγεδίν, εμφανίστηκαν πολλοί για να διηγηθούν τις αφηγήσεις της νονάς για να σώσουν το τομάρι τους. Έμεινε βέβαια να τη βρουν οι αρχές και να τη συλλάβουν. Αυτό δεν θα γινόταν χωρίς να τη δώσει κάποιος. Για να ηρεμήσει το κεφάλι της από το διαρκές κυνηγητό των αρχών και των συναδέλφων της, μετακόμισε μαζί με τη μητέρα της και τον Μάικλ στη Καλιφόρνια σε σπίτι που δεν έδινε δικαιώματα. Εκεί την εντόπισε και τη συνέλαβε η αστυνομία τα ξημερώματα της 10ης Φεβρουαρίου του 1985 να διαβάζει τη βίβλο. Την πληροφορία την είχε δώσει ο ανιψιός του Αλμπέρτο Μπράβο, που την παρακολουθούσε παρέα με εκτελεστές που έψαχναν την κατάλληλη στιγμή για τη δολοφονία της. Το κατηγορητήριο ήταν ολόκληρο βιβλίο. Όλα έδειχναν πως θα καταδικαστεί σε θανατική ποινή ή τουλάχιστον ισόβια κάθυρξη. Στην πραγματικότητα συνέβη το εξής. Ο κύριος μάρτυρας της υπόθεσης ήταν ο πρώην σωματοφύλακάς της. Αφού είπε ό,τι είχε να πει, ομολόγησε πως είχε σεξουαλικές συνομιλίες με 2 γυναίκες που εργάζονταν στην εισαγγελία. Ως εκ τούτου, ό,τι είχε πει έχασε την αξιοπιστία του. Έτσι η Γκριζέλντα καταδικάστηκε σε 20 χρόνια φυλάκισης. Προφανώς και συνέχισε να δουλεύει από το κελί της μέσω του συντρόφου της. Ήταν ο Τσάρλς Κόσμπι. Η Γκριζέλντα ήταν το είδωλο του εγκληματία. Της έστελνε λοιπόν συνέχεια γράμματα θαυμασμού στη φυλακή. Η Βαρόνη ζήτησε από τους συνεργάτες της να τον βρουν και να της το στείλουν. Μόλις τον είδε τον φίλησε στο στόμα. Λίγους μήνες μετά ο Κόσμπι ήταν το αφεντικό και εκατομμυριούχος. Όταν το 1994 έφτασε στα αυτιά της Γκριζέλντα η πληροφορία πως η αστυνομία εξακολουθεί να ψάχνει για μάρτυρες διατεθειμένος να καταθέσουν εναντίον της, ζήτησε από τον Κόσμπι να αναλάβει ένα project. Ήταν η απαγωγή του γιου του τότε Προέδρου των ΗΠΑ J.F. Kennedy. Είχε σκεφτεί πως ο Τζον Τζούνιορ θα μπορούσε να γίνει διαπραγματευτικό όπλο στις συζητήσεις της με την εισαγγελία ώστε να την αφήσουν ελεύθερη. Ο Κόσμπι της είπε ότι του φαινόταν λίγο τρελό αυτό το πλάνο. Τον κατηγόρησε για προδότη. Φοβούμενος στις αντιδράσεις της, έστειλε μια ομάδα συνεργατών στη Νέα Υόρκη για να βρει και να απαγάγει τον νεαρό, κάτι που δεν έγινε ποτέ. Ο ίδιος πέταξε για τη Φλόριντο που παραδόθηκε στη δικαιοσύνη. Το 2002 η Γκριζέλντα, που ήταν μανιώδης καπνίστρια και αντιμετώπιζε πάντα πρόβλημα με το βάρος της, έπαθε έμφραγμα. Ήταν το πρώτο μιας σειράς προβλημάτων υγείας που οδήγησαν στην αποφυλάκησή της το 2004. Απελάθηκε στο Μεγεδίν και έζησε εκεί χωρίς να κάνει αισθητή την παρουσία της. Βέβαια υπήρχαν και μαρτυρίες που την ήθελαν να συνεχίζει να κάνει ό,τι ήξερε καλύτερα, αλλά σε μικρότερη κλίμακα. Η τελευταία δημόσια εμφάνιση έγινε το 2007 στο αεροδρόμιο της Μπογκοτά. Το 2012 δολοφονήθηκε κατά την έξοδό της από ένα κρεοπολείο. Οι εκτελεστές χρησιμοποίησαν εν μέρη τη μέθοδο που είχε λανσάρει εκείνη, διαφυγή με μηχανή. Η νύφη της είπε πως είχε αποφασίσει να αλλάξει ζωή και εκπαιδευόταν να ασχοληθεί με τα κτηματομεσητικά. Είχε επίσης γίνει χριστιανή. Οι 3 πρώτοι γη της δολοφονήθηκαν. Ο Μάικλ είχε επιβιώσει 7 σχετικών απόπειρων. Όταν η μητέρα του ήταν στη φυλακή, μεγάλωσε με τη μητέρα της και διάφορους κηδεμόνες μέλη του καρτέλ της μητέρας του. Το 2012 τέθηκε σε κατοίκον περιορισμό μετά από καταδίκη για κακούργημα για διακίνηση κοκαίνης και συνωμοσία για διακίνηση κοκαίνης. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για την υπόθεση κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.